Ο Έσδρας ήρθε στην Ιερουσαλήμ τον 5ο μήνα του 7ου χρόνου του βασιλιά. Επειδή την πρώτη ημέρα του πρώτου μήνα αυτός άρχισε να ανεβαίνει από τη Βαβυλώνα και την πρώτη ημέρα του 5ου μήνα ήρθε στην Ιερουσαλήμ, σύμφωνα με το αγαθό χέρι του Θεού του που ήταν επάνω του. Και συγκεντρώθηκε ολόκληρος ο λαός σαν ένας άνθρωπος και είπαν στον Έσδρα το γραμματέα να φέρει το βιβλίο του νόμου του Μωυσή. Και την πρώτη ημέρα του 7ου μήνα ο Έσδρας ο ιερέας έφερε τον νόμο μπροστά στη σύναξη και των ανδρών και των γυναικών και όλων εκείνων που ακούγοντας μπορούσαν να καταλαβαίνουν. Στην αρχή δημιούργησε ο Θεός τον ουρανό και τη γη. Η δε γη ήταν άμορφη και έρημη και σκοτάδι υπήρχε πάνω στο πρόσωπο της αβύσσου και πνεύμα Θεού φερόταν επάνω στην επιφάνεια των νερών. Και είπε ο Θεός, ας γίνει φως, και έγινε φως. Επειδή αυτή η εντολή που εγώ σε προστάζω σήμερα δεν είναι πολύ βαριά για σένα, ούτε βρίσκεται μακριά. Έβαλα μπροστά σας τη ζωή και τον θάνατο, την ευλογία και την κατάρα. Γι' αυτό διαλέξτε τη ζωή για να ζείτε εσύ και το σπέρμα σου.